δορυφόρο ζώο μετά τον υποπόταμο. Σκοτώνουν ανθρώπους για πλάκα. Είναι πάρα πολύ κοντά μας, όπως βλέπετε. Είναι εδώ, σε φάση. Δηλαδή, άμα έρθει, μπορεί να έρθει προς τα εδώ πολύ εύκολα. Μόλις ξύπνησα. Μόλταρα τα πόδια μου με επιδέσμες γάζες και τα σχετικά και ετοιμάζομαι να φύγω. Να πάω να μαζέψω πράγματα και είναι μεγάλη μέρα, αλλά θα ξυπνήσω κάτι στο μπαγκαλό στο πρωινό και μετά έφυγα. Τρελό. Τέλειο. Καλημέρα. Πρώτη μέρα που βάζω κοντομάνικο μέσα στη μέρα και θα βγάλω την μπέμπελη. Είμαι σίγουρος. Αλλά δεν είναι χαλαρό μαζί. Oh no, I'm good, I'm good. I'm good. Thanks, man. Okay. You good? Nice. I'm good. I put you there, okay? Thanks, brother. Everything is good? Yeah. Hey. I got it. Hey, man. Good morning. Here, right? Take a breakfast. Mikey? It's on the door. Okay. You want me to bring it here? No. Okay, nice, man. Thanks. I'm going to get the breakfast, eh? Okay. Hey, Haka. It's right. Thanks, man. Να πιούμε λίγο καφέ. Φάμε κάτι γρήγορα. Αν και είναι όλα χάλια εδώ πέρα τώρα. Δρόμικα, εννοώ. Αλλά ό,τι είναι. Και από εδώ πρέπει να αποθέτει τη δηλητηρίαση. Όταν ήπια εκείνο το smoothie. Αυτό πρέπει να με τέντωσε. Αλλά ό,τι είναι. Μέσα είναι από εκείνο το γυμναστήριο. Εκεί πέρα. Και έχει κόσμο μέσα από ό,τι βλέπω. Πρωί προπόνηση. Ρε τσακάλια. Μπράβο. I appreciate it, thanks, man. Nice. And the big one. Thanks, man. Malaka, you scared me. Look at that. Thanks, buddy. Okay. I appreciate it. Bro, what's wrong with you? Μαλάκα, δεν ήξερα ότι έρχεται. Με τρόμαξε. Ήρθε το φαΐ. Να τσιμπήσουμε. Ήρθε η Βίγα να μου πάρει. Και μετά φυλάκια. Fuck, okay. Τα φυλάκια. Το τσακάλι αυτό που μιλάει τώρα έχει ένα μπουκάλι στα χέρια. Ξύδι. Ούτε να μιλήσει μπορεί. Αυτό είναι. Εγώ δεν το έφαγα. Τώρα ό,τι είχαμε φάγαμε. Ελπίζω να μην πάω. Να μην φύγω πάλι για τουαλέτα. Έτσι κι αλλιώς. Δεν υπάρχει έτσι κι αλλιώς. Ελπίζω να πάω πάλι τουαλέτα. Αυτό. Έχουν τελειώσει οι μπαταρίες. Δεν έχω μπαταρίες. Πάνω μου έχω μία αυτή που είναι μέσα που είναι 50%. Μία που είναι 30%. Μία που είναι 15%. Δεν έχω powerbank. Έχουν τελειώσει όλα και τα τρία. Εδώ δεν είχα μπρίζες να φορτίσω. Μέσα στο μαγαζί μέσα δεν μου τα φόρτιζαν. Εδώ πέρα που είμαι στο protein bar που έχουν το σερβίρι με το πρωινό. Δεν μου τα φόρτιζαν, άρα γενικά δεν μπορούσα να φορτίσω. Πάμε να δούμε τι θα κάνουμε σήμερα με τις μπαταρίες. Ελπίζω να έχει δίκη. Αυτό είναι. Bye. Brother, thanks a lot for everything. Okay. Have a good one. Okay. See you next time, okay? Bye, man. Thanks again. Αυτό ήταν το protein shop, protein bar. Τελειώσαμε. Πάει η Πάτζε. Ήρθε να φύγω. Bye, brother. Thank you very much.
Have a good one. Ήρθε το αμάξι να με πάρει, η Βίκη. Νάτι. Και προχωράμε. Σήμερα η μέρα θα είναι μεγάλη και αύριο θα είναι ακόμα μεγαλύτερη. Good morning. Good morning. Good morning. How are you, brother? Hey, Zaid. Good morning. Άλλαξα παπούτσια. Να βάλω αυτά εδώ. Χάλια να το πόδι μου πάλι. Να έχω ξαναρρώσει τα αρμά. Δεν έχω καθόλου όρεξη σήμερα να κάνω τίποτα, αλήθεια. Καθόλου όρεξη. Δεν έχω κλείσει το πρόγραμμά μου, φεύγω σε 2 μέρες και δεν θέλω να αφήσω να εκμεταλλευτώ χρόνο. Σε 2, σε 5. Και δεν θέλω να αφήσω να εκμεταλλευτώ χρόνο, άρα δεν πρέπει να πω να πάει χαμένο όλο αυτό. Θα ξανάρθω αύριο, άρα θα κάνω την καρδιά μου πέτρα και θα πάω να κάνω αυτά που πρέπει. Δεν έχω και τι να πω. Αυτά. Τι θα γίνει τώρα, ρε? Δεν μπορώ να πω. Δεν ξέρω τι θα δω, δεν με έχουν προετοιμάσει. Ούτε έχω δει κάτι στο ίντερνετ. Hello. Hey man, I got my arm. So this is make sure just drop it on water, not give direct to mouse. Tell me again? Yeah, drop it on water, not give direct to mouse. Okay, Yeah, nice. no, pick up them all you can cover. Okay, nice man. Thanks a lot. I appreciate it. Εδώ πέρα το τσεκάλι μου έδωσε αυτά εδώ. Wait, there are somebody come out after you can. Okay, nice. So somebody is coming up? Yeah. Nice. Thanks man. Μου έδωσε το τσεκάλι αυτά εδώ να τα... Okay. Αυτά εδώ δεν τα ίσω. Α, δεν πρέπει να τα κουμπίσω, λέει, ούτε να τα ενοχλήσω, ούτε να τα ίσω στο στόμα. Έχει κάτι τρομερά πουλιά εκεί πέρα εντωμεταξύ, το οποίο είναι κίτρινο-πράσινο. Θα δείξω τώρα στο λίγο, θα πω όμως. Ελεύθερα. Να δούμε τι θα γίνει, θα ανέβουνε. Άντε πουλάκια μου. Πολύ φοβάμαι, παιδιά, ότι το πόδι χειροτερεύει. Και πώς θα πάω Ισπανία μετά. Πώς θα πάω Ισπανία μετά, δεν ξέρω. I'm going down, brother. Okay, okay. Thanks. Okay, so this is. Είναι κάπως έτσι. Α, καλά, ωραία. Χαρά. Τρελό. Τι έχουν μαζί. Te borré alguna para que tome otra. Miráis de... I need one more picture. Yes. Ναι, guys. Τρελό. Τρελό. Η Βίκη λέει ότι άμα δεν το κουμπίσεις θα σε δαγκώσει. Άμα τις κάνεις δηλαδή στην άκρη. Και θέλω να μετακινηθώ. Να μετακινηθώ. Για να πάω λίγο πιο μέσα. Η φάση είναι έτσι εδώ. Τρελό. Τέλειο. Crazy, right? Μάλλον περνάω τέλειο, αλήθεια. Περνάω τέλειο. Μια τεράστια. Αυτή είναι η φάση εδώ, χάλια είναι γενικά, βαρέθηκα. Πάω να φύγουμε. Πάμε να δούμε τους παπαγάλους. Άλλοι είναι παπαγάλοι. Oh fuck. Μαλάκα.
Εδώ έχει νυχτερίδες. Να σημειωθεί ότι ενώ οι νυχτερίδες είναι ένα αρκετά παρεξηγημένο ζώο στο δυτικό κόσμο, καθώς θεωρείται ένα από τα πιο αιμοδιψή είδη πάνω στη γη, φυσικά και δεν είναι και τρέφονται με πολύ μικρά έντομα και ζώα. Αλλά εδώ υπάρχει ένα μικρό αλλά. Καθώς οι νυχτερίδες είναι υπεύθυνες για τη μετάδοση πάρα πολλών ασθενειών, όπως η λύσα, η οποία είναι θανατηφόρα, ή η νύπα, με τρομερά ποσοστά θνησιμότητας, και πολλές άλλες ακόμα. Δεν ενθουσιάστηκα πολύ εδώ με την άγρια ζωή του Σαλάρκη και προχωράμε για το επόμενο. Άρα λοιπόν, παιδιά, εδώ πέρα μπορούν να παντρευτούν μέχρι 4 γυναίκες, στις 5 δεν πάει, και χρησιμοποιούν το τάραπ για να πούνε πλάγια αυτά που θέλουν να πούν. Στην ουσία αυτή η μουσική είναι, τη χρησιμοποιούν, ας πούμε, για να λένε πράγματα με πλάγιο τρόπο. Ο Έντι, παιδιά, έχει πολύ γνώση στη μουσική γενικά και στην παραδοσιακή και γενικά στη μουσική, και είναι DJ εδώ πέρα και είναι πάρα πολύ καλός γενικά. Όλοι λένε πολύ καλό για αυτόν και ελπίζουμε σύντομα να κάνει μεγάλη καριέρα. Θέλω να κάνω kick-ride, αλλά μας είπε ότι δεν έχει άνοιγμα τώρα. Συνήθως έχει το απόγευμα, δεν κουνιέται φίλο τώρα. Αλλά μας πάρει τηλέφωνο όταν έχει άνοιγμα για να πάμε να κάνουμε kite. Last for life. Nice. Βγήκαμε έξω, αμάξι, θέλω να πάμε στην παραλία και μετά θα περπατήσουμε. Nice. Και μετά θα περπατήσουμε στη φάση εκεί πέρα, να δούμε πως είναι. Πήρα ό,τι χρειάζομαι και προχωράμε. Είναι περιοχή, είναι προστατευόμενη, άρα δεν μπορείς να μπεις μέσα να κάνεις μια βόλτα στη ζούγκλα, στο δάσος, αλλά δεν μπορείς να πας πολύ βαθιά και να κουμπίσεις πράγματα, γιατί είναι προστατευόμενο. Γενικά βλέπω κόσμο να έχει κομμένα παγκάκια σε τέτοιες τρύπες μέσα στο δάσος και να κάθονται εκεί πέρα. Όταν έχει χαμηλή παλήρια πάμε βόλτα γενικά εδώ πέρα στη θάλασσα, στην ακτή, αλλά τώρα έχει υψηλή παλήρια, άρα δεν μπορούμε να πάμε. Ήρθαμε να δούμε πώς είναι γενικά. Είναι μέσα στο βράχο εδώ πέρα το μέρος. Είναι top. Είναι top. Κανονικά λέει δεν έχει ανθρώπους εδώ πέρα καθόλου. Τώρα είναι γεμάτο βέβαια. Κανονικά όμως δεν έχει τόσο πολύ κόσμο, γιατί περπατάνε όλοι στην ακτή λόγω της χαμηλής παλήριας, αλλά τώρα επειδή έχει... Φωτογραφία. Nice. Να έρθω Αφρική και να ξεκινήσω με ένα ψιλοτουριστικό μέρος όπως είναι εδώ η Τανζανία και η Κένια. Αυτά τα δύο μέρη είναι αρκετά τουριστικά και έχουν και πολλά πράγματα να κάνεις, γι' αυτό ήρθα εδώ. Γενικά η Αφρική είναι ένα άλλο level, ένα δύσκολο level, το οποίο δεν μπορεί να το κάνεις εύκολα, δηλαδή να ξεκινήσεις με πρώτο ταξίδι σε χώρα η οποία είναι λίγο πιο έτσι, και επειδή είμαι λίγο ακόμα πρωτάρης με τα ταξίδια τα οποία είναι εκτός Αφρικής, εκτός Ευρώπης, δηλαδή έχω κάνει Αμερική, Κίνα, Δομινικανή Δημοκρατία και ξανά Αμερική και Χονγκ Κονγκ. Είμαι λίγο πρωτάρης ακόμα με αυτά, παρόλο που έχω πάει σε αρκετές χώρες και έχω ταξιδέψει πολύ στην Ευρώπη, δεν είναι το ίδιο. Η Αφρική, παιδιά, είναι μια άλλη πίστα και η Ασία είναι μια άλλη πίστα. Άρα γενικά καλό είναι να ξεκινάς με μέρη τα οποία είναι τουριστικά, γιατί θες να κάνεις adapt την κουλτούρα τη διαφορετική και να μάθεις λίγο πώς λειτουργεί η φάση. Εγώ δεν ήξερα πριν ότι πρέπει να βάλω την μπλούζα μου και να μπω στο χωριό. Είναι θέμα σεβασμού. Δεν θα μου κάνανε κάτι, αλλά είναι θέμα σεβασμού. Για να τα μάθεις αυτά και να τα ξέρεις αυτά, πρέπει να κάνεις ταξιδάκια τα οποία είναι πρώτα να μην πας κατευθείαν στα βαθιά, να πας λίγο σιγά σιγά. Πόλε που λένε για εδώ πέρα. Έλα να ράξουμε, ρε. Τι έχουμε? Έλα, κόλλατα. Σία.
Δεν ήθελε να το κολλήσει. Ζουνάκο, τι καλός που είναι. Και έχουμε φάει. Λέω στη Βίκη, καλά της λέω, δεν τρέπεστε, της λέω τώρα. Έφαγε το ψάρι σου και δεν μου άφησε λίγο να δοκιμάσω. Που έλεγε ότι είναι τόσο ωραίο και δεν μου έδωσε να δοκιμάσω. Γιατί ήμασταν σε δίλημμα να πάρουμε το δικό μου, αυτό που πήρα εγώ ή αυτό που θα πάρει αυτή. Γιατί ήμουν σε δίλημμα και δεν ήξερα να πάρω αυτό που θα πάρει η Βίκη ή αυτό που θα πάρει ο Έντι. Γιατί εγώ με τον Έντι εν τέλει πήραμε το ίδιο. Αλλά πριν αποφασίσω εγώ τι θέλω, η Βίκη μου έλεγε να πάρω το δικό τη. Και στο τέλος δεν μου άφησε να δοκιμάσω. Και τώρα τι, με το που τη το είπα, για να την κοροϊδέψω, τι έκανε. Πήρε καινούριο ψάρι. Μόνο για μένα. Και έχω φάει καλαμάρια, ψάρια, πατάτες, σαλάτες και μου πήρε ψάρι να ξαναφάω τώρα. Σέιμον, you want me fat. Τώρα εγώ πρέπει να το φάω αυτό. Άρα, πόσο να φάω κακομοίρης, πόσο. Τρελό. Εγώ και είσαι τρελό. Μετά από ένα γρήγορο υπνάκο, πάμε λίγο τα πάνω μας. Πάμε στο Malum. Στο Malum Cave. Το οποίο είναι σαν κήπος. Είναι κάτι πολύ όμορφο να δεις εδώ στο Τζεβάρι. Και ήρθα να το δω. Hey brother, everything is good? Nice, thank you man. Asante sana. Η Βίκη μου είπε ότι κάνω το καλύτερο μασάζ γενικά στα πόδια, αλλά εγώ δεν έχω πόδια να κάνω μασάζ, άρα θα κάνω στο κεφάλι γιατί έχω και πονοκέφαλο. Μια χαρά, τα τακτοποιήσαμε. You will see the most romantic place in this island. Okay. You must to take a shower. Yeah, You must to take a shower. okay, nice. Έκαμε μπάνιο, ραχδίνομαι, κάνω μπάνιο και επιστρέφω. Μη φύγετε. Κάναμε το μπάνιο. Και τώρα πάμε στο μέρος. It's nice. Pole. Yeah. Oh, look at that. So you are Jeez. just leave Nice. the bench over there. Okay. Thanks, man. Leave sun. Τρελό, Πολύ όμορφο φαίνεται. Για να δούμε. Last for life. Η άλλη κάμερα είναι χάλια. Ακόμη. Μαζεύω πράγματα. Έχω πάρει τώρα τις Βίκης, μαζεύω πράγματα και φεύγω. Bye guys, thank you. Bye. Thanks again. Τώρα δεν ξέρω τι παίζει με την κάμερα αυτή, πρέπει να τη μάθω και αυτή, να δούμε τι γίνεται. Πρέπει να της βάλω και μια θήκη, δεν μπορώ να την κρατάω. Γιατί την κρατάω έτσι με το χέρι μου τώρα. Και βλέπουμε. Hey brother, Jumbo. What is that? Oh, is this one? Nice. So you make them alone? This and this, all this is different. Nice. For myself, Look at you. I'm making this basket to making hand. Nice. This, to use the plastic. Crazy. Plastic. Yeah. But it is not plastic. Wooden. Woods. With like wood. Nice. So you make them? All this basket, like this basket, another this basket, making by hand to use plastic. Crazy man, bravo. This is basket, another this also this basket. This is hard plastic, soft plastic, Okay. and it use different color. Nice. Κατέφυγα λίγο από το αυτοκίνητο και μου μίλησε άπειρα καμένο. Και αυτό συμβαίνει γιατί καίνε πάλι σκουπίδια. Και όπως σας έχω ξαναπεί και στα προηγούμενα βίντεο,
Τα σκουπίδια εδώ δεν έχουν να τα μεταφέρουν σε χωματερές, γιατί δεν έχουν χωματερές. Αν και τα κάνουν και είναι... το μυρίζει πλαστικό παντού, είναι τρελό. Μόλις φτάσαμε στο σπίτι της Βίκης, στο Stone Town, στη Ζανζιβάρη. Εδώ φτιάχνω τα πράγματά μου. Ανεβαίνω πάνω στο σπίτι για να φτιάξω τα πράγματά μου για αύριο. Και αύριο φεύγουμε και πηγαίνουμε το πρωί 4 η ώρα και θα ξεκινήσουμε και θα φύγουμε το πρωί να πάμε στο mainland. Πάμε στο Κιλιμάντζαρο, όπου εκεί θα πάμε για σαφάρι. Η περιπέτεια συνεχίζεται. Μάζεψα τα πράγματα όλα και προχωράμε. Η μέρα ξεκινάει με Αφρικάφε. No, I'm taking video. Και η μέρα ξεκινάει με Αφρικάφε. Αυτό είναι το φάρμακο των τελευταίων ημερών για να συνέρχομαι. Γιατί από την αριθμία, την κούραση και όλη αυτή τη δραστηριότητα δεν δουλεύει τίποτα. Φάμε το πρωινό μας, την πρωτεΐνη μας, γιαούρτι με μάγκο και προχωράμε. Ξυπνάω κάθε μέρα από τις 4-5 το πρωί, να ετοιμαστώ και αυτά. Και κοιμάμαι στις 12 και είμαι σκοτωμένος κάθε μέρα. Και σε παιδιέγερση. Δεν ξέρω τι παίζει παιδιά με το κλίμα εδώ πέρα και το vibe, αλλά είμαι σε παιδιέγερση. Είναι τρελό. Η υπερδιέγερση είναι τρελό. Τα κατάφερα. Φύγαμε. Πάμε για σαφάρι. Πάμε στο mainland, πάμε Τανζανία, στο εθνικό πάρκο Γκορόγκο. Φύγαμε για την περιπέτεια. Είμαστε προετοιμασμένοι, έχουμε πάρει ρούχα, έχουμε πάρει ειδικά πράγματα, μπουφάν, ιστορίες και τέτοια, γιατί θα τα χρειαστούμε εκεί πέρα. Θα τα χρειαστούμε γιατί κάνει κρύο το βράδυ πρώτον, και δεύτερον έχει κουνούπια, είμαστε στην άγρια φύση, έχει πάρα πολύ ήλιο και θα πρέπει να καθόμαστε, να είμαστε στατικοί στο αυτοκίνητο του σαφάρι. Άρα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για όλα. Έχω πάρει την κάμερα της Βίκης, κάτι το οποίο με έχει σώσει αυτή τη στιγμή, γιατί δεν είχα κάμερα, δεν είχα τίποτα. Έχω ετοιμαστεί, είμαι στο αεροδρόμιο για τις εσωτερικές πτήσεις της Τανζανίας. Παίρνω το αεροπλάνο από τη Ζανζιβάρη, παίρνω το αεροπλάνο από τη Ζανζιβάρη και πηγαίνω στο Κιλιμάντζαρο. Last for life. Πάμε για το επόμενο. Είχε εδώ πέρα δίπλα μας, βλέπουμε κάποιους ανθρώπους από τα Αραβικά Εμιράτα, κάπου εκεί, δεν ξέρω που είναι. Έτσι μοιάζουν τουλάχιστον. Είναι μουσουλμάνοι άνθρωποι, με την μαντήλα είναι η γυναίκα, τα παιδιά είναι έτσι γύρω-γύρω και είναι με τα κινητά στα χέρια όλη την ώρα, δεν έχουν μιλήσει, δεν έχουν κάνει κιχ τα παιδιά. Τα έχουν παρκάρει εκεί πέρα στους καναπέδες, όλα καλά, χάπι, και φίλοι τα παιδάκια στην Αφρική. Δεν έχουν κινητά και παίζουν όλη την ώρα και είναι όλα χάπι. Δεν ξέρω. Λέω, μήπως το έχουμε παρακάνει με την τεχνολογία και με όλα αυτά. Δεν ξέρω, λέω. Αλλά εγώ προσωπικά στην Αφρική θα χαρούμενα παιδάκια να παίζουν, να μιλάνε, να είναι εξωστροφείς, να είναι χαμογελαστά, επικοινωνιακά και να είναι χαρούμενα. Και τώρα ξαναεπιστρέφω στα ευρωπαϊκά, γιατί είμαι στο αεροδρόμιο τώρα για να πάρω την πτήση, και επιστρέφω τώρα στα ευρωπαϊκά και στα δυτικά, ας πούμε, στάνταρ, και με πιάνει τώρα μία απογοήτευση. Έχουμε μπει στο αεροπλάνο και έχει αφόρμη ζέστη, έχω σκάσει. Είμαστε ο ένας πάνω στον άλλον. Κατεβαίνουμε. Εντάξει, άλλο τοπίο γενικά. Αρούσα Airport. Άλλο τοπίο, πιο έτσι ξηρό φαίνεται. Θα δούμε. Προς το παρόν πάντως ο καιρός έχει αλλάξει, δεν είναι το ίδιο με πριν και θα έπρεπε να είναι καλύτερος, γιατί είναι 12 ώρα το πρωί. Άρα πρέπει να έχει περισσότερη ζέστη, κάτι που δεν έχει.
έχει περισσότερο Νάσος. Έχει περισσότερο δροσιά και συννεφιά. Δεν ξέρω αν άλλαξε επειδή είμαστε πιο βόρεια, είμαστε στην άλλη πλευρά και κοντά στο βουνό. Θα ρωτήσω και θα σας πω. Μπήκαμε. Μπήκαμε. Ήρθε ένα τσακάλι, μου πήρε τον καφέ, μου είπε ότι ο καφές σου δεν ήταν καλός. Τον έχισε εκεί και τώρα πάει να μου φέρει έναν άλλον. Γιατί είδε, λέει, ότι δεν ήταν καλός εσπρέσο μου. Τώρα εγώ να ρωτήσω στο καλό το είδε αυτό το τσακάλι. Ο εσπρέσο ήταν σε χάρτινο ποτήρι. Τέμιο το καφεδάκι μας και τώρα πάμε στην επόμενη στάση. Βάλουμε και βενζίνη εδώ στο φορτηγάκι, στο σοφάρι. Τώρα σιγά σιγά πηγαίνουμε προς το φορτηγάκι να το πάρουμε και να συνεχίσουμε το δρόμο. Let's 35. Bro, I don't have a lot of money. I thought that it's cheaper. Which is a good price? I don't want to take your stuff without. Maybe how much? I don't want to take it with less money. You know, it's not fair. Free. For free? Yeah. No, I cannot take it for free. Me support for me always. You support me with this? Yeah. You support me with this one? Yeah, me support. Crazy. So now I need to support you? Me support mama. Ah, you support Yeah, mama. Mama. I support Mama, this one. So she needs to give you money, right? Bora yana kana no money. Oh no. take a money. I cannot take it without money. Hella. No money. It's no. not fair to take it without money. I'm a good person. I don't want to take your stuff without money, but I really appreciate it, okay? Thank you very much, Dada. Asante sana, Dada. Bye. Φτάσαμε, είμαστε στο πάρκο στο οποίο θα ξεκινήσουμε για να πάμε και το σαφάρι. Όλα καλά. Και αυτή πρέπει να είναι η Blue Monkey, αλλά δεν ξέρω. Εδώ πέρα θα δούμε κάποια κόκαλα εδώ πέρα που έχει κάποια κόκαλα φαντάζομαι που έχουν πεθάνει. Δεν είναι fake δηλαδή. Αυτό είναι ελέφαντας. Τα μεγάλα είναι από ελέφαντα μάλλον, γιατί βλέπω χαβλιόδοντες. Τα μικρά είναι από βουβάλια, πρόβατα, βίσονες και διάφορα άλλα ζώα που έχει εδώ πέρα, τα οποία δεν τα ξέρω ακόμα αναλυτικά. Αλλά θα τα μάθω, έτσι. Μην ξεθαρεύετε. Ντύθηκα, ο ήλιος δεν είναι εύκολος γενικά. You don't need to sit Ούτε η ζέστη. Ανοίξαμε και τα παράθυρα, τα πάνω και μπορούμε να είμαστε όρθιοι από εδώ και πέρα. Άρα από εδώ και πέρα θα είμαστε όρθιοι στο σαφάρι. Θα τα δούμε όλα. Θα σας τα δείξω όλα. Φύγαμε. Είμαι full ενθουσιασμένος. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Είναι από τις μεγαλύτερες εμπειρίες στη ζωή μου. Εδώ και πολύ καιρό να κάνω αυτό το πράγμα. Να ζήσω αυτή την εμπειρία. Το μικρό παιδί. Τα άγρια ζώα νομίζω ότι είναι μία από τις αγαπημένες μου δραστηριότητες. Να έχει επαφή με τα άγρια ζώα και γενικότερα η επαφή με ζούγκλες και φύση. Ακόμη και με έντομα. Τώρα είμαι σε ένα μικρό παράδεισο, ένα μικρό νάσο. Άρα φύγαμε. Γενικότερα το σαφάρι είναι μια πάρα πολύ ακριβή εμπειρία. Γι' αυτό και συστήνω σε οποιοδήποτε πάει εκεί να το κάνει με παρέα. Είτε να μπει σε ένα group όπως μπήκα εγώ. Το μοναδικό πρόβλημα είναι ότι δεν το απολαμβάνεις με τον ίδιο τρόπο, διότι έχεις ομιλία, φωνές, φασαρία από τους γύρω σου και δεν μπορείς να απολαύσεις στην πραγματικότητα αυτό που ζεις. Οι ζεύρες, τα γνου και γενικότερα τα περισσότερα ζώα τα οποία είναι τα εύκολα θυράματα στη ζούγκλα και δεν μπορούν να αμυνθούν, συνήθως ταξιδεύουν σε αγέλες. Καραβάνια από εκατοντάδες ζώα, πολλές φορές και χιλιάδες, ταξιδεύουν όλα μαζί για να μεταναστεύσουν στην ίδια περιοχή όπου ψάχνουν για περισσότερο φαγητό. Ο λόγος λοιπόν που ταξιδεύουν όλα μαζί είναι για να προστατευτούν.
Τι σημαίνει αυτό? Περισσότερα μάτια ίσον περισσότερη ασφάλεια. Αφρική, Τανζανία. Μόνο αυτό, τίποτα άλλο δεν λέω. Κατά τη διάρκεια του σαφάρι, όλα τα τζιπ μαζεύονται και πηγαίνουν στην ίδια διαδρομή, έτσι ώστε να προστατεύουν τα μονοπάτια των ζώων και να μην επεμβαίνουν σε αυτά. Είναι πανέμορφα. Το μόνο που έχω συχτηρίσει είναι το πόδι μου, γιατί έχει πολύ λακκούβα, στέκομαι όρθιος και ρίχνω το βάρος αυτό. Γενικά όμως είναι τρομερή εμπειρία. Τρομερή εμπειρία. Δυστυχώς δεν έχουμε δει από πάρα πολύ κοντά άγρια ζώα, αλλά έχουμε δει ελέφαντες, ζέμπρες και τα σχετικά. Έχουμε χάσει τα λιοντάρια, έχουμε δει ένα τσίτα από μακριά. Άρα συνεχίζουμε. Γενικότερα προσπαθούνται να τηρούνται οι κανόνες οι οποίες έχουν τεθεί για την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος. Έχουμε κατέβει να φάμε. Δεν έχουμε πρόβλημα γενικά, μας είπαν ότι είμαστε ασφαλείς εδώ πέρα. Και ας έχει γύρω μας πάρα πολλά άγρια ζώα, λιοντάρια και γενικότερα ζώα τα οποία δεν είναι φιλικά και έτσι Γενικά έκανε αρκετό κρύο αυτή τη στιγμή. Δηλαδή εγώ είμαι με αυτό το μπουφανάκι το λεπτό, με μία μπλούζα από μέσα και παντελόνι και τα λοιπά. Κάνει αρκετό κρύο. Το βράδυ η θερμοκρασία πέφτει πάρα πολύ στην Αφρικανική Σαβάνα και μέσα στην ημέρα η θερμοκρασία είναι υψηλή, πραγματικά υψηλή, δηλαδή χθες είχε αφόρητη ζέστη και είμαστε σε καλή περίοδο σχετικά. Φαντάζομαι το καλοκαίρι θα είναι ακόμη χειρότερα ή σε ξύριους μήνες, γιατί τώρα είμαστε σε υγρούς μήνες. Παρ' όλα αυτά το μέρος είναι τρομερό. Θανατηφόρο ζώο μετά τον υποπόταμο. Σκοτώνουν ανθρώπους για πλάκα. Είναι πάρα πολύ επιθετικά και δεν πρέπει να τα πλησιάζουμε. Είναι πάρα πολύ κοντά μας, όπως βλέπετε. Είναι εδώ, σε φάση. Δηλαδή, άμα έρθει, μπορεί να έρθει προς τα εδώ πολύ εύκολα. Είναι πάρα πολύ επιθετικό και γενικότερα μάλλον δεν του αρέσουμε καθόλου. Μου φέρει φασόλια με λουκάνικα και μανιτάρια, ψωμί του τόστ, κρέπα, μήλο και θυμό. Τώρα εγώ τι να πω. Για να πω. Ενώ είμαστε στο περιβάλλον των άγριων ζώων, τα άγρια ζώα ξέρουν ότι βρισκόμαστε εκεί και δεν μας επιτίθενται. Και αυτό συμβαίνει γιατί ξέρουν που είναι τα όρια τους. Δεν θέλουν να σου κάνουν κακό και δεν αποτελούν απειλή για εσένα. Υπάρχουν όμως κάποια λεπτά όρια, τα οποία όταν τα ξεπεράσεις, κινδυνεύεις πραγματικά. Και αυτό συμβαίνει όταν πλησιάζεις πολύ κοντά σε αυτά. Γι' αυτό πρέπει να κρατάμε πάντα αποστάσεις από τα άγρια ζώα, οπουδήποτε και αν βρισκόμαστε. Τριστάση από σήμερα καφριλευτικά συνέλετες. Είμαστε ακόμα μέσα στη Σαβάνα. Και υπάρχει αυτό εδώ το κτίριο στο οποίο γίνονται στάσεις και φυσικά. Γενικότερα κάποιες λίμνες είναι εκβολές ποταμών οι οποίοι έρχονται μέσα από το δάσος. Άρα κάποιες έχουν κεριάκια με γλυκό νερό, κάποιες έχουν αλμυρό νερό από αυτές και γενικότερα λειτουργεί κάπως έτσι. Κασάβα. Τα πατατάκια είναι χωρίς πιλιπίλι όμως αυτή τη φορά. Μουγόγκο. Μουγόγκο. Μουγόγκο, it's cassava. Okay. So, πάμε να δοκιμάσουμε. Πώς θα δοκιμάσω. Έτσι πώς τα πήρα. So, at the terrace, we're gonna stop to eat as fast as possible the lunch. Where? At the terrace. At the gallery. Gallery. At the gallery. Yeah. Not So we bad. can just, yeah, exactly.
Αφρικανική σαβάνα και πίσω μου έχω το πιο επικίνδυνο ζώο, το πιο θανάσιμο ζώο στην Αφρική. Και αυτό είναι ο υποπόταμος. Και η στιγμή που συναντήσαμε τα θηλυκά λιοντάρια είχε φτάσει. Εγώ, πιο ενθουσιασμένος από ποτέ. Δίπλα στα θηλυκά λιοντάρια υπήρχαν κάποιοι βίσονες, κάποια βουβάλια της Αφρικανικής σαβάνας. Και μαντέψτε, τα λιοντάρια δεν επιτίθενται. Και γιατί δεν επιτίθενται? Γιατί τα 4 βουβάλια που βλέπουμε είναι μια μικρή αγέλη. Και μια μικρή αγέλη από βουβάλια εναντίον ενός λιονταριού μειώνει δραματικά τις πιθανότητες του λιονταριού για επιβίωση. Καθώς τα βουβάλια έχουν απίστευτα μεγάλη δύναμη και απίστευτα αιχμηρά κέρατα. Ένα φιλικό λιοντάρι πίσω μου και στο βάθος βίσονες. Δεν πήγε να επιτευχθεί το λιοντάρι στα African Buffaloes, ήταν επειδή θα πέθανε. Η συγκεκριμένη Λένα, αν πήγαινε πιο κοντά, σκότωναν τα Buffaloes γιατί είναι πάρα πολύ επιθετικά και έχουν πάρα πολύ δύναμη και πάρα πολύ κοφτερά κέρατα. Η αγαπημένη μου ίσως στιγμή στο σαφάρι ήταν όταν συναντήσαμε ένα αρσενικό λιοντάρι σε απόσταση αναπνοής. Έβλεπες πάνω του όλα τα σημάδια μάχης. Ο βασιλιάς της ζούγκλας, βλέπετε, είναι αρκετά διεκδικητικός και με τις λένες, αλλά και με το χώρο του. Θέλει να προστατεύει την περιοχή του και κατά κάποιο τρόπο την ιδιοκτησία του. Τα περισσότερα λιοντάρια είναι γεμάτα ουλές και το προσδόκιμο ζωής αυτών των ζώων, συμπεριλαμβανομένων όλων των ελουροειδών, μειώνεται δραματικά όταν ζουν στην άγρια φύση. Γιατί πολλές μάχες, πέρα από ότι μπορούν να αποβούν μοιραίες, δημιουργούν πολλά προβλήματα υγείας, τα οποία στην πορεία κοστίζουν τη ζωή του ζώου. Και μια έξτρα πληροφορία που θα σας δώσω είναι ότι τα αρσενικά λιοντάρια πολλές φορές σκοτώνουν τα ίδια τους τα παιδιά. Ναι, καλά ακούσατε, κάνουν κακό στα ίδια τους τα παιδιά. Και το κάνουν από ζήλια. Βέβαια, οι λένες είναι πάντα εκεί να τα προστατέψουν, αλλά πολλές φορές και όχι. Φυσικά και όλο αυτό γίνεται όταν είναι μωρά και πριν αποκτήσουν τα ένστικτα, τα οποία θα τους είναι απαραίτητα για να τα διατηρήσουν στη ζωή. Παρά και τέρας. Μπορείς πέρασαν το λιοντάρι ακριβώς από δίπλα μου. Ακριβώς. 2 λιοντάρια αρσενικά πέρασαν ακριβώς από δίπλα μου. Ακριβώς. Ούτε ένα. Πέρασαν έξω την πόρτα μου. Σκέφτηκα ότι θα μπορούσα να έχω ανοίξει το παράθυρο και να το δω να περνάει από εδώ μπροστά, ρε φίλε, αλλά έκανα μαλακία, το πιάνω τον καιρό. Θα ήταν το πιο τέλειο πλάνο ever. Θα μπορούσα να έχω κάνει λίγο έξω. Αυτό είναι το μέρος εδώ που θα μείνουμε. Αυτό είναι εδώ, με το γκρουπάκι μου. Και είμαι εδώ και θα φύγουμε αύριο ξημερώματα. Εδώ πέρα έχουν και σκηνές και μένουν στις σκηνές. Δεν ξέρω τι παίζει που έχω έρθει να μείνω. Και έχει και τροχόσπιτα, έχει και φορτηγά. Τι έχει συμβεί, ρε παιδιά? Δεν φαινόταν έτσι από την αρχή. Και φτάσαμε. Οπ, τι έχουμε εδώ? Εδώ θα μείνουμε σήμερα. Μια χαρά. Είμαι πενταβρώμικος. Είμαι γεμάτος άμμο. Είμαι γεμάτος βρωμιά στο πρόσωπο παντού. Είμαι λιώμα, θέλω να φάω και να έρθω να ράξω να ξεκουραστώ. Okay. Αυτό είναι, παιδιά. Μια χαρά είμαστε. Δεν ζήτησα τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Ένα μέρος να κάνω μπάνιο και να κοιμηθώ. Και είναι τέλεια. Και μετά από ένα υπέροχο βραδινό. Λίγο μεν, αλλά υπέροχο. Μίλησα με έναν τύπο ο οποίος είναι ο διοργανωτής του σαφάρι και της επίσκεψης στο χωριό του Μασάι αύριο και μου έλεγε διάφορα πράγματα για διάφορες... έκανε παλιά πολεμικές τέχνες, ήταν σούπερ αθλητής και μου έλεγε πάρα πολλά πράγματα για όλα αυτά που θέλω να κάνω στο κανάλι και τι ωραία που να συναντάς έτσι ανθρώπους με παρόμοιο mindset έτσι, μαζί σου. Με παρόμοιο mindset. Και
Δεν αλλάζει τα απόψεις να σου λέει πράγματα. Τι όμορφο. Πίσω στο σπίτι για σήμερα. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να κλείσω. Καληνύχτα και τα λέμε αύριο.